Αυτό είναι το ολοκαίνουργιο Nissan Micra και πλέον είναι ένα 100% ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Μισό λεπτό. Ναι, είναι ηλεκτρικό και ναι, καταλαβαίνω πως οι περισσότεροι δεν θέλετε να ακούσετε καν για ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και γενικότερα, αρκετοί Έλληνες δείχνουν έναν έτσι αρνητισμό, σχεδόν μίσος προς τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Οπότε, όσοι δεν θέλετε να μάθετε για αυτό το νέο ηλεκτρικό Nissan Micra και το πώς αυτό μπορεί να αποτελέσει σήμερα μία από τις πιο ενδιαφέρουσες προτάσεις στα μικρά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, μην δείτε αυτό το βίντεο. Είναι τόσο απλό. Μην το δείτε. Ωραία. Όσοι μείναμε λοιπόν εδώ, πάμε πάλι από την αρχή. Αυτό είναι το ολοκαίνουργιο Micra και στην έκτη του γενιά είναι πλέον ηλεκτρικό, μοντέρνο, γρήγορο και ίσως το πιο τολμηρό Nissan σήμερα στην αγορά. Και μην ξεχνάμε, το Micra έχει και μια τεράστια ιστορία, αφού κυκλοφορεί ως όνομα από το 1983. Σχεδόν κάθε ελληνική οικογένεια είχε ή έχει ένα Micra στην κατοχή της. Η αδερφή μου είχε ένα Micra παλιότερα. Ο κολλητός μου είχε ένα Micra ως το πρώτο του αυτοκίνητο, ενώ πολλοί από εσάς μάθατε να οδηγείτε σε ένα Micra κάποια σχολή οδηγών. Βέβαια, σε όλες τις προηγούμενες γενιές το Micra δεν ήταν και το αυτοκίνητο που ξεχώριζε ούτε σχεδιαστικά ούτε και οδηγικά. Τώρα στην έκτη του γενιά όλα αυτά αλλάζουν, αφού πλέον το Micra είναι μοντέρνο, δυναμικό, πολύ καλό οδηγικά. Τολμώ να πω πως είναι ακόμη και fun to drive. Λόγω της συνεργασίας της Nissan με τη Renault, το Micra βασίζεται εξ ολοκλήρου στην πλατφόρμα AMP-R Small, στην οποία βασίζεται φυσικά και το Renault 5 και σε ένα μεγάλο βαθμό Micra και Πεντάρι είναι τα ίδια ακριβώς αυτοκίνητα. Και αυτό μόνο καλό είναι, αφού μιλάμε για ένα αυτοκίνητο με τεχνολογία και υλικά από το πάνω ράφι που λέμε. Έχουμε ένα πολύ δεμένο πλαίσιο, πολύ καλές επιδόσεις, αφού το Micra έρχεται με 120 ή με 150 ύπους και έχουμε ως στάνταρ ανεξάρτητη ανάρτηση πίσω. Πείτε μου ένα άλλο μικρό αυτοκίνητο στα 4 μέτρα μήκος που να έχει πίσω πολλαπλούς συνδέσμους. Εκτός από το Renault 5. Και κυρίως το Micra είναι ένα αυτοκίνητο που σχεδιαστικά ξεχωρίζει. Είναι, όπως είπα, αρκετά τολμηρό και σίγουρα ένα από τα αυτοκίνητα πόλης που σήμερα χαζεύει στο δρόμο. Προσωπικά το κατατάσσω ανάμεσα σε μοντέλο όπως το Renault 5, OK, το Mini Cooper και το Fiat 500. Το πιο χαρακτηριστικό σημείο είναι φυσικά τα εμπρός φώτα, θυμίζουν κάπως το 500 λόγω των κυκλικών LED, όμως η κυρίως προβολής είναι εδώ λεπτή στο κέντρο. Είναι σαν δύο ιαπωνικά μάτια να σε κοιτάζουν έτσι μισόκλειστα, σχεδόν θυμωμένα. Κάποιοι άλλοι βέβαια θα δουν δύο πιο χαρούμενα μάτια, σχεδόν γυναικεία. Μάλλον είναι θέμα προοπτικής. Κατά τα άλλα, το Micra δείχνει αρκετά δυναμικό, με διχρωμίες, χωρίς πολλούς αερογωγούς. Παρ' όλα αυτά, εδώ χαμηλά έχουμε γκρίλιες και μάλιστα ενεργές για βελτιστοποίηση της αεροδυναμικής. Το λογότυπο της Nissan είναι μεγαλούτσικο στο καπό, με αυτό το λευκό περίγραμμα, ενώ πίσω έχουμε το Nissan ολογράφος στο κέντρο της πόρτας του χώρου των αποσκευών. Και πίσω πάντως συνεχίζει το μοτίβο με τα μεγάλα κυκλικά φώτα και αν το δεις από μακριά είναι σαν το Micra να φοράει γυαλιά. Ενδιαφέρον έχουν ακόμη τα φαρδιά μαρσπιέ αλλά και τα ίδιου χρώματος φρυδάκια στα φτερά. Η τροχή είναι 18 ιντσών ως στάνταρ με ελαστικά διάστασης 195-55. Το Micra είναι σχεδιασμένο στο Λονδίνο, ωστόσο η συγγένεια με το Renault 5 είναι ορατή αν το δεις προσεκτικά. Δείτε για παράδειγμα τις χειρολαβές στις πίσω πόρτες. Είναι κάτι που έρχεται αυτούσιο από το Πεντάρι, ενώ κάτι αντίστοιχο έχει και το Renault Clio αλλά και το Juke από την πλευρά της Nissan. Και φυσικά έχουμε αυτό εδώ, τον γαλατικό κόκορα στο εμπρός βαρμπρίζ, αυτό το Easter egg που βρίσκουμε και στο Renault 5 αλλά και στο Renault 4. Ένα από τα πιο γνωστά εθνικά σύμβολα της Γαλλίας που βρίσκουμε και στο Micra, γιατί το Barbreeze είναι κοινό με το Renault 5, όμως κυρίως αποτελεί αυτό εδώ μια ευγενική υπενθύμηση ότι το Micra κατασκευάζεται στο ντουέ της Γαλλίας μαζί με το Renault 5. Πάντως η Nissan φρόντισε να δώσει τη δική της πινελιά με μερικά ακόμη Easter eggs, ώστε το Micra να αποκτήσει μια πιο ιαπωνική ταυτότητα. Έτσι, στο εσωτερικό, στη βάση της κεντρικής κονσόλας, υπάρχει ανάγλυφο περίγραμμα του όρους Fuji με τον ανατέλλοντα ήλιο. Ίσως η πιο εμφανής αναφορά στην ιαπωνική καταγωγή της Nissan. Ακόμη στην τάπα φόρτισης έχουμε αυτό το γραφικό με τις γραμμές. Ο αριθμός 2 στα ιαπωνικά προφέρεται Ni και το 3 San. Ni San. Κάτι τέτοιο είδαμε και στο Nissan Leaf, το οποίο οδήγησε στη Δανία τον περασμένο Νοέμβριο. Πριν συνεχίσουμε να δούμε το εσωτερικό του αυτοκινήτου, να κάνω εδώ μια υπενθύμηση για όσους από εσάς είστε στη διαδικασία αναζήτησης και αγοράς μεταχειρισμένου αυτοκινήτου. Δεν σας ενδιαφέρει λοιπόν τόσο πολύ η αγορά ενός καινούριου. Ωστόσο, πριν οποιαδήποτε αγορά, καλό είναι να γνωρίζουμε το πραγματικό ιστορικό του μεταχειρισμένου αυτοκινήτου που μας ενδιαφέρει να αγοράσουμε και δεν αναφέρομαι μόνο στο αν έχει κάνει τα σέρβις την ώρα του ή αν έχει κάνει τα σέρβις στην αντιπροσωπεία, αλλά και στο αν έχει τρακαρίσματα, ανακλήσεις που έχουν συμβεί, ακόμη και αν έχει γυρισμένα χιλιόμετρα. Πώς μπορούμε λοιπόν να τα γνωρίζουμε όλα αυτά? Με το Car Vertical,
το οποίο και είναι ο χορηγός του σημερινού επεισοδίου. Μπαίνουμε λοιπόν στην ιστοσελίδα carvertical.com, γράφουμε εκεί τον αριθμό πλαισίου του μεταχειρισμένου αυτοκινήτου που μας ενδιαφέρει να αγοράσουμε και η πλατφόρμα θα κάνει μια αναζήτηση σε 1000 και παραπάνω πηγές σε 48 χώρες και θα μας φέρει όλα τα πιθανά ευρήματα σε μια συγκεντρωτική αναφορά όπως αυτή που θα δούμε αμέσως τώρα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ένα μεταχειρισμένο Nissan Micra, το μοντέλο με τον κωδικό K14, με ημερομηνία πρώτης άδειας τον Αύγουστο του 2022. Αυτοκίνητο τετραετίας λοιπόν. Ευκαιρία ή μήπως όχι? Το CarVertical εδώ μας προειδοποιεί ότι υπάρχει καταγεγραμμένη ζημιά και πατώντας εδώ μας δείχνει καταγραφή στην Κροατία το 2025 με χτύπημα μπροστά αριστερά και μάλιστα με εκτίμηση κόστους κάπου στα μέχρι 1.500 ευρώ. Κάπου όμως είδα και φωτογραφίες, για μισό λεπτό, για να δούμε λίγο. Τι γίνεται εδώ? Πίσω δεξιά χτύπημα και αυτό τι είναι? Μπροστά λοιπόν αριστερά λείπουν τα πάντα. Τι 1.500 έγραφε νωρίτερα. Και σκασμένη αεροσακή εδώ στο ταμπλό. Οι φωτογραφίες αυτές είναι καταχωρημένες τον Φεβρουάριο του 2023, άρα δεν συμπίπτουν με τη ζημιά που είδαμε νωρίτερα, γιατί εκείνη ήταν το 2025 στην Κροατία. Είναι λοιπόν προηγούμενη ζημιά και μάλιστα είναι πολύ μεγαλύτερη. Στο χρονοδιάγραμμα εδώ, αυτό είναι το αγαπημένο μου σημείο στο CarVertical, αφού φέρνει όλες τις καταγραφές σε χρονολογική σειρά. Έτσι λοιπόν εδώ βλέπουμε ότι το αυτοκίνητο αρχικά κυκλοφόρησε στο Βέλγιο, πουλήθηκε τον Φεβρουάριο του 2023, όταν έγινε η πρώτη ζημιά δηλαδή, και 2 χρόνια μετά έγινε η δεύτερη ζημιά στην Κροατία, από την οποία όμως δεν έχουμε φωτογραφίες εδώ. Σήμερα βλέπουμε ένα αυτοκίνητο με άγνωστα χιλιόμετρα, αφού το μόνο που φαίνεται είναι σχεδόν 6.000 χιλιόμετρα, κάπου είδα εδώ στο πρώτο συμβάν, στις φωτογραφίες από το πρώτο ατύχημα. Ωστόσο, έχουμε 2 καταγραφές με ζημιά λοιπόν και μάλιστα η μία με σοβαρές βλάβες και ζημιές, όπως ανοιγμένους αερόσακους. Θα αγοράζετε λοιπόν ένα μεταχειρισμένο αν γνωρίζετε ότι έχει συμβάντα σαν αυτά εδώ? CarVertical λοιπόν για τις αναφορές σας σε μεταχειρισμένα αυτοκίνητα και με το κουπόνι TRCOFF στο checkout θα πάρετε και έκπτωση 20%. Εναλλακτικά μπορείτε να μπείτε και από το σύνδεσμο στο γραφιτζωμένο σχόλιο ή στην περιγραφή του βίντεο και η έκπτωση θα εφαρμοστεί αυτόματα στις αγορές που θα κάνετε στο CarVertical. Γιατί είναι τις αγοράζεις τις αναφορές, όμως με ένα πολύ μικρό κόστος που μπορεί να γνωρίζεις καταστάσεις σαν αυτές που είδαμε σήμερα. Πίσω στο Micra τώρα ή μάλλον μέσα σε αυτό. Η εικόνα στο εσωτερικό συμβαδίζει με την τολμηρή εξωτερική εμφάνιση. Έχουμε οδηγοκεντρικό κόκπιτ με 2 οθόνες ψηλά στο οπτικό πεδίο και μάλιστα η κονσόλα έχει ελαφριά κλίση προς τη μεριά του οδηγού. Γενικά η πρώτη εικόνα είναι πολύ καλή, κάθεσαι χαμηλά, παρότι το δάπεδο είναι ανασηκωμένο ελαφρώς λόγω της μπαταρίας και νιώθεις ότι κάθεσαι μέσα στο κόκπιτ και όχι καβάλα σε αυτό, όπως συμβαίνει στα περισσότερα αυτοκίνητα στις μέρες μας. Και κοιτάξτε καθισματάρες τύπου bucket και με ωραίες δίχρωμες επενδύσεις εδώ. Το πάνω μέρος του ταμπλό έχει αυτό το ενιαίο πάνελ με τις 2 οθόνες, στάνταρ εξοπλισμός και οι 2, οι οποίες ωστόσο δεν επηρεάζουν το οπτικό πεδίο του οδηγού. Αριστερά με τον πίνακα οργάνων, ο οποίος μπορεί να αλλάζει μορφή πατώντας αυτό το πλήκτρο και πέρα από τα βασικά να μας δείχνει και τον χάρτη με οδηγίες πλοήγησης όταν έχουμε βάλει κάποιον προορισμό. Highlight εδώ μέσα είναι η κεντρική οθόνη στις 10,1 inches με Google Built-in, κάτι που σημαίνει ότι έχουμε χάρτες και άλλες υπηρεσίες όπως ψηφιακό βοηθό, αλλά και ακόμη περίπου 70 εφαρμογές από το Google Play, τις οποίες μπορούμε και να τις κατεβάζουμε όπως κάνουμε και σε ένα smartphone. Όλα αυτά στα ελληνικά και με φωνητικές εντολές. Βέβαια, στις φωνητικές εντολές δεν έχουμε ελληνικά και σε αυτό δεν φταίει το Micra, αλλά η Google που στο Assistant δεν υποστηρίζει ακόμα τα ελληνικά ως γλώσσα. Οπότε θα πρέπει να μιλήσουμε είτε στα αγγλικά είτε σε κάποια άλλη γλώσσα. Hello, what can you do for me? I can do lots of things. I have facts, quotes and loads of jokes up my sleeve. Tell me a joke. Why don't some couples go to the gym? Because some relationships don't work out. Αυτές οι εφαρμογές της Google είναι διαθέσιμες μόνο στη δεύτερη και τρίτη έκδοση εξοπλισμού στο Micra. Η βασική έκδοση η Engage δεν έχει Google και δεν έχει και τον μεγάλο πίνακα οργάνων εδώ πέρα από άκρη σ' άκρη, είναι στις 7 inches. Όμως η βασική έκδοση έχει Apple CarPlay και Android Auto, που σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε χάρτες και όλα αυτά μέσω ασύρματης σύνδεσης από το smartphone μας. Όχι απευθείας όμως από την οθόνη. Πάντως, thumbs up για το σύστημα κλιματισμού με ξεχωριστούς και φυσικούς διακόπτες σαν πλήκτρα. Και με πλήκτρο AC Max εδώ, που με ένα πάτημα θα έχει τη μέγιστη ψήξη. Το αγαπημένο μου πλήκτρο τώρα το καλοκαίρι. Το τιμόνι είναι ωραίο, τριάκτηνο, ενώ αυτό εδώ που θυμίζει μανετίνο είναι για να αλλάζουμε τα προφίλ οδήγησης, για τα οποία θα μιλήσουμε σε λίγο. Αυτό που δείχνει κάπως περίεργο είναι ο διακόπτης για την επιλογή της κίνησης. Δεν έχουμε επιλογή στην κονσόλα. Από εδώ επιλέγουμε αν θα πάμε μπροστά, πίσω ή πουθενά. Παρότι μιλάμε για αυτό με το αυτοκίνητο, περιέργως δεν υπάρχει θέση P.
πάρκινγκ. Αλλά έχουμε ηλεκτρικό χειρόφρενο εδώ χαμηλά. Όσο τώρα για την πρακτικότητα, αυτή είναι πολύ καλή για μικρό αυτοκίνητο με έναν ανοιχτό χώρο στην κονσόλα. Εδώ δεν θα χωρέσει κάτι, ούτε καν την κάρτα κλειδί, ενώ από κάτω έχουμε θέση για ένα κινητό και ανάλογα με την έκδοση έχουμε και ασύρματη φόρτιση. Και στο βάθος έχουμε δύο υποδοχές Type-C και την κλασική 12V θύρα. Έχουμε μια θήκη με χωρίσματα ανάμεσα στα καθίσματα και υποβραχιόνιο με μικρή αλλά βαθιά θήκη από κάτω. Ποιοτικά, μικρό αυτοκίνητο πόλης είναι, οπότε είναι απολύτως φυσιολογικό να έχουμε σκληρά υλικά σε πόρτες, ταμπλό και στην κονσόλα. Ωστόσο, στα σημεία που θα κουμπίσουμε στις πόρτες αλλά και μπροστά από το συνοδηγό έχουμε μαλακές και ποιοτικές επενδύσεις. Και στις περισσότερες εκδόσεις υπάρχει και ατμοσφαιρικός φωτισμός καμπίνας που δίνει έξτρα πόντους στο βράδυ. Επίσης, το Micra υποστηρίζει την εφαρμογή Nissan Connect και έτσι μέσα από ένα smartphone μπορούμε να βλέπουμε διάφορες πληροφορίες όπως πόση φόρτιση έχει η μπαταρία, μπορούμε να ανοίξουμε τον κλιματισμό εξ αποστάσεως ή ακόμη και να δούμε πού έχουμε παρκάρει αν είμαστε ξεχασιάριδες. Εντάξει, δεν έχω κατεβάσει την εφαρμογή. Το έκανα έτσι για να δώσω έμφαση στα λεγόμενα που λένε. Στις πίσω θέσεις το Micra είναι όνομα και πράγμα, αφού οι χώροι είναι οριακοί για δύο ενήλικες. Προσωπικά δεν είμαι κανένα πρωτομπόι και με τη θέση εμπρός να είναι ρυθμισμένη έτσι όπως οδηγώ, πίσω είμαι οριακά OK. Και στα γόνατα αλλά και στο κεφάλι. Ακόμη και για αστική χρήση, οι χώροι εδώ πίσω είναι οριακοί για ενήλικες. Κάποιοι βέβαια θα το πάρετε ως δεύτερο αυτοκίνητο, οπότε όλα OK. Ο χώρος των αποσκευών είναι στα 326 λίτρα και τι σύμπτωση είναι ακριβώς ίδιος με το Renault 5. Κάτω από το δάπεδο έχουμε μια μικρή θήκη για το kit επισκευής ελαστικού και για ένα καλώδιο, ενώ αυτό εδώ είναι το subwoofer, αφού η έκδοση της δοκιμής είναι η Evolve και μεταξύ άλλων έχει και ηχοσύστημα Harman Kardon με 10 ηχεία. Το ουσιαστικό αρνητικό εδώ πίσω δεν είναι τα διαθέσιμα λίτρα, αλλά το βάθος ή πιο σωστά το ψηλό κατόφλι φόρτωσης. Ακόμη και έτσι όμως δεν είναι κάτι αποτρεπτικό αγοράς που λέμε, αφού έχουμε ένα μικρό αυτοκίνητο πόλης και όχι ένα πολύ πρακτικό SUV crossover. Όπως είπαμε και στην αρχή, το νέο Micra είναι μόνο ηλεκτρικό και μάλιστα έχει πολλά κοινά σημεία με το Renault 5. Ίδια πλατφόρμα, ίδιος ηλεκτροκινητήρας και ίδια αρχιτεκτονική ανάρτησης με γόνατα McPherson μπροστά και ανεξάρτητη ανάρτηση πολλαπλών συνδέσμων πίσω. Κρατήστε το αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Τέτοια ανάρτηση συναντούμε σήμερα σε μεγαλύτερα, ακριβότερα και ισχυρότερα αυτοκίνητα. Σε αυτό το μέγεθος που είναι το Micra είναι κάτι εξαιρετικά σπάνιο, αφού σήμερα κάτι τέτοιο έχουμε μόνο στο Micra, στο Renault 5, στο αντίστοιχο Alpine A290 και στο Mini Hatchback. Βέβαια, σε σύγκριση με το 5, η ανάρτηση εδώ στο Micra είναι λίγο διαφορετική ως προς τη ρύθμιση, είναι λίγο πιο μαλακή. Αντιθέτως, το 5 είναι αρκετά σκληρή. Hot hatch σκληρή. Το Micra λόγω φιλοσοφίας είναι λιγότερο σπορτίβ σαν αυτοκίνητο ως προς τον προσανατολισμό του, άρα με πιο μαλακή ρύθμιση ανάρτηση, η οποία είναι άκρως καλοδεχούμενη, αφού το αυτοκίνητο δεν χοροπηδάει στις συνεχόμενες ανομαλίες και γενικότερα δείχνει να ταιριάζει καλύτερα στους ελληνικούς δρόμους. Το τιμόνι του αυτοκινήτου είναι ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο που απογειώνει πραγματικά τον οδηγικό χαρακτήρα στο μοντέλο. Δεν θα πλατιάσω, έχουμε 2,6 στροφές από άκρη σ' άκρη, η αίσθηση είναι κορυφαία για αυτοκίνητο πόλης και θυμίζει περισσότερο πιο σπορ κατασκευές, χωρίς να θυσιάζει την ευχρηστία στην καθημερινότητα. Απλά καμία σχέση με τα τιμόνια στα προηγούμενα Micra και επίσης καμία σχέση με οτιδήποτε άλλο στα 4 μέτρα μήκος, με εξαίρεση τα μοντέλα που ανέφερα νωρίτερα. Όλα αυτά λοιπόν στην πράξη μεταφράζονται σε μια πολύ ευχάριστη αίσθηση στην οδήγηση. Είναι γενικότερα ένα αυτοκίνητο που χαίρεσαι να το οδηγείς και μάλιστα όσο πιο γρήγορα πηγαίνεις, τόσο πιο διασκεδαστικό γίνεται. Όσο διασκεδαστικό μπορεί να είναι ένα αυτοκίνητο λοιπόν που έχει τελική 150 χιλιόμετρα την ώρα μόλις. Αν μιλούσαμε για βενζινοκίνητο αυτοκίνητο, τέτοια αίσθηση σήμερα θα έδινε ένα Mini Cooper S, ένα τελευταίας γενιάς, προηγούμενης γενιάς που σταμάτησε Ford Fiesta ST ή ένα Hyundai i20N. Αναφέρομαι στο στήσιμο, όχι στη δύναμη και σίγουρα όχι στην τελική ταχύτητα. Παρότι εδώ ο ηλεκτροκινητήρας έχει την αμεσότητα για να σε κάνει να χαρείς. Ως προς τις διαθέσιμες επιλογές τώρα, το Micra έρχεται σε 3 εκδόσεις με 2 τύπους μπαταρίας, 2 χωρητικότητες μπαταρίες. Η εισαγωγική έκδοση είναι η Engage, η οποία είναι διαθέσιμη με ισχύ 120 ύπων και με μια μπαταρία χωρητικότητας 40 κιλοβατόρων. Αποδίδει 225 Nm ροπή, έχει κίνηση μπροστά φυσικά και προσφέρει μια μεικτή αυτονομία κατά WLTP στα 317 χιλιόμετρα. Η μεσαία έκδοση είναι η Advanced και είναι διαθέσιμη και με την μπαταρία των 40 κιλοβατόρων αλλά και με μια λίγο μεγαλύτερη μπαταρία στις 52 κιλοβατόρες.
Στη δεύτερη περίπτωση, με τη μεγαλύτερη μπαταρία, η Extended Range έκδοση, ας το πούμε έτσι, αυτή λοιπόν έχει 150 ύπους και 245 νιουτόμετρα ροπή και προσφέρει μια μεικτή, τονίζω, μεικτή αυτονομία στα 416 χιλιόμετρα, περίπου 100 χιλιόμετρα παραπάνω λοιπόν. Έχουμε βεβαίως και λίγο μεγαλύτερο βάρος, στα 75 κιλά, και αυτό λόγω της μεγαλύτερης μπαταρίας, η οποία είναι πιο βαριά προφανώς. Έτσι λοιπόν αυτό σημαίνει και λίγο πιο μεγάλη, λίγο πιο υψηλή κατανάλωση καυσίμου σε 14,7 κιλοβατόρες ανά 100 και όχι 14,2 σύμφωνα με την Nissan αυτά τα νούμερα. Η τρίτη επιλογή στην γκάμα είναι το αυτοκίνητο που οδηγώ σήμερα, είναι η έκδοση Evolve, η πιο πλούσια σε εξοπλισμό, η οποία έρχεται μόνο σε συνδυασμό με την 50 μπαταρία και με ισχύ 150 ύπων. Επίσης, οι δύο εκδόσεις πλην της βασικής, η μεσαία λοιπόν και η τελευταία αυτή που οδηγώ, εξοπλίζονται και με 4 επιλέξιμα προφίλ οδήγησης. Comfort, Eco, Sport και Perso, το οποίο στην ουσία είναι ένα custom προφίλ, το οποίο μπορεί να το παραμετροποιήσει μέσα από την οθόνη. Και έχουμε και paddles σε αυτές τις δύο εκδόσεις, πίσω από το τιμόνι, όπου φυσικά δεν αλλάζουμε ταχύτητα, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε το επίπεδο ανάκτησης ενέργειας με 4 επιλογές. Στο τελευταίο μάλιστα επίπεδο, στην τέταρτη σκάλα, ενεργοποιείται η λειτουργία One Pedal, όπου μπορούμε πρακτικά να οδηγήσουμε το αυτοκίνητο μόνο με ένα πεντάλ. Είναι αυτό ακριβώς που λέει και το όνομα, One Pedal. Αφού αφήνοντας το πόδι μας από το πεντάλ του γκαζιού, το πεντάλ το δεξί τέλος πάντων, το αυτοκίνητο φρενάρει, χωρίς να πετάμε φρένο, μέχρι τελικής στάση. Μέσα στην πόλη αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, καθώς οδηγείς πιο άνετα και κυρίως βοηθάει πάρα πολύ στην εξοικονόμηση ενέργειας. Μοναδικό αρνητικό με αυτά τα συστήματα ανάκτησης γενικότερα είναι πως η αίσθηση στο πεντάλ του φρένου μοιάζει κάπως τεχνητή. Θέλει μια σχετική εξοικείωση λοιπόν. Επίσης, η αίσθηση του πεντάλ του φρένου είναι λίγο διαφορετική, καθώς το πεντάλ είναι λίγο πιο ψηλά από όσο θα τα περίμενα. Αναφέρομαι στην αίσθηση φρεναρίσματος και όχι στην ικανότητα των φρένων. Όσον αφορά στη φόρτιση, ο on-board φορτιστής του αυτοκινήτου είναι στα 11 kW, άρα στο σπίτι, σε ένα wallbox, μια πλήρη φόρτιση από το 0 έως το 100% γίνεται σε 3 ώρες και 45 λεπτά. Για την έκδοση με τη μικρή μπαταρία αυτό, ενώ μία ώρα παραπάνω διαρκεί μια πλήρη φόρτιση στο Micra με την μεγάλη μπαταρία, την 50. Σε wallbox με τριφασικό ρεύμα αυτό. Σε ταχυφόρτιση, η μικρή έκδοση του αυτοκινήτου δέχεται μέχρι 80 kW, άρα δεν έχει νόημα να πάμε σε ένα μεγάλο ταχυφορτιστή, ενώ η πιο μεγάλη έκδοση με τη μεγάλη μπαταρία φτάνει τα 100 kW, που σημαίνει ότι και στις δύο περιπτώσεις μπορούμε να φορτίσουμε από το 15% στο 80% σε 30 λεπτά. Και στις δύο περιπτώσεις στον ίδιο ακριβώς χρόνο. Και οι δύο μπαταρίες είναι ιόντων λιθίου τύπου NMC. Περί κατανάλωσης τώρα, εντός πόλης είδα εύκολα νούμερα γύρω στις 11 kWh ανά 100 χιλιόμετρα, που είναι μια χαρά κατανάλωση, άρα σε αστική χρήση εντός πόλης λοιπόν θα βγάλει κάπου 470 χιλιόμετρα. Σε ταξίδι με νόμιμες ταχύτητες το καλύτερο που κατάφερα ήταν 17-17,5 kWh ανά 100, άρα αν θα πάρετε ένα Micra και θα τύχει να ταξιδέψετε, να πάτε κάπου μακριά, δεν θα κάνετε παραπάνω από 280-290 χιλιόμετρα χωρίς στάση για φόρτιση. Σε μεικτή χρήση και χωρίς να σέρνεστε, στον δρόμο εννοώ, να περιμένετε μια άκρως ρεαλιστική αυτονομία all around κάπου στα 350 χιλιόμετρα. Δεν είναι πολλά, όμως δεν είναι ούτε λίγα. Μην ξεχνάμε, το Micra δεν σχεδιάστηκε ως αυτοκίνητο μεγάλων αποστάσεων. Δεν είναι αυτοκίνητο να το πάρεις και να ταξιδεύεις, παρότι κινείται απίστευτα καλά και αθόρυβα στον αυτοκινητόδρομο. Είναι κυρίως ένα αυτοκίνητο για την πόλη, οπότε για αυτό για το οποίο κατασκευάστηκε και προορίζεται είναι απολύτως μια χαρά. Μάλιστα, κατά την άποψή μου, αποτελεί μια από τις καλύτερες υλοποιήσεις αυτή τη στιγμή σε ηλεκτρικό αυτοκίνητο πόλης. Και αυτό γιατί είναι πάρα πολύ οικονομικό και κυρίως είναι πολύ ευχάριστο οδηγικά και αρκετά ζωηρό σαν αυτοκίνητο. Πόσο ζωηρό? Ώρα για Racebox λοιπόν και να κάνουμε τις μετρήσεις μας. Και πάμε. Λοιπόν, και 0,53,1, 0,100 8 δευτερόλεπτα, όσο λέγει το εργοστάσιο, και φρενάρισμα από τα 100 χιλιόμετρα σε στάση
40 μέτρα απόσταση και έχουμε και σχεδόν 40 βαθμούς Κελσίου εδώ πέρα. Έπιασε απευθεία στο ABS. Τα λάστιχά μας είναι αυτά Hankook Ion Evo, σειρά για ηλεκτρικά αυτοκίνητα σε καλή κατάσταση γενικότερα. Καινούργια λάστιχα, το αυτοκίνητο είναι καινούριο. Έχουμε δισκόφρενα μπροστά, έχουμε δισκόφρενα πίσω, αριζόμενα μπροστά, απλά δισκόφρενα πίσω. Όμως με 40 βαθμούς Κελσίου, νομίζω πως εδώ κάτω όμως πέσει ένα αυγό θα τηγανιστεί κιόλας. Για το τέλος, άφησα τις τιμές, οι οποίες είναι στα πλαίσια της κατηγορίας και του ανταγωνισμού. Έτσι, η εισαγωγική έκδοση Engage αυτή την περίοδο που έγινε το βίντεο ξεκινάει από 26.900 ευρώ, ενώ με την κρατική επιδότηση αλλά και τις προωθητικές ενέργειες της Νίκ Γιώτα Θεοχαράκης πέφτει στις 21.900 ευρώ. Αναφέρομαι στη βασική έκδοση με 40 μπαταρία. Οι εκδόσεις με τη μεγαλύτερη μπαταρία ξεκινούν από 28.900 ευρώ, χωρίς να λαμβάνω υπόψη εκπτώσεις και επιδότηση, τοποθετώντας το Micra κατά 4.300 ευρώ χαμηλότερα από το αντίστοιχο Renault 5 που αποτελεί και τον άμεσο ανταγωνιστή του. Τέλος, αυτή η πλούσια έκδοση Evolve που οδηγώ κοστίζει 32.900 ευρώ. Ξανατονίζω, χωρίς επιδότηση ή τρέχουσες εκπτώσεις. Οκ, ακριβό. Και αυτό πρακτικά είναι το πρώτο αρνητικό στοιχείο που επισήμανα στο Nissan Micra. Είναι φθηνό σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό, αλλά είναι ακριβό για το μέγεθός του. Είναι σε τιμή που πριν από κάποια χρόνια θα παίρναμε ένα hot hatch και όχι ένα καθημερινό αυτοκίνητο πόλης. Που, οδηγικά το Micra μπορεί να ανήκει στα hot hatch, αλλά μην γελιόμαστε, κανείς δεν θα το οδηγήσει σαν να είναι hot hatch. Δεύτερο αρνητικό που επισήμανα εδώ είναι οι χώροι. Είναι μικρό ηλεκτρικό αυτοκίνητο πόλης, αλλά υπάρχουν και άλλα μικρά ηλεκτρικά αυτοκίνητα πόλης στην αγορά με καλύτερους χώρους, με μεγαλύτερο προμπαγκάζ και σε χαμηλότερη τιμή. Αναφέρομαι βέβαια κυρίως σε κινέζικα μοντέλα. Και τρίτο, όχι αρνητικό, αλλά κάπως ενοχλητικό, είναι αυτή η τοποθέτηση του επιλογή ακίνησης δεξιά πίσω από το τιμόνι. Ως αποτέλεσμα, έχουμε στη δεξιά μεριά ένα χαμό από διακόπτες και δεν ήταν λίγες οι φορές που προσπαθώντας να παρκάρω, άνοιγα τους ιαλοκαθαριστήρες. Αρκετά με την κρίνια όμως. Το Micra είναι ένα αυτοκίνητο με πολλά θετικά στοιχεία και κυρίως είναι με διαφορά το πιο ενδιαφέρον Micra μέχρι σήμερα, έτσι. Έχει χαρακτήρα, έχει στυλ και δεν είναι πλέον το τίμιο αλλά αδιάφορο σχεδιαστικά αυτοκινητάκι του χθες. Δεύτερο θετικό είναι η ενσωμάτωση των τεχνολογιών της Google στο εσωτερικό. Χάρτες, βοηθός και πολλά ακόμη θα κάνουν την καθημερινότητα πολύ πιο εύκολη. Προσωπικά έχω πιάσει τον εαυτό μου να χρησιμοποιεί τους χάρτες για το παραμικρό, ακόμη και όταν γνώριζα 100% τη διαδρομή και το που πήγαινα. Πολύ βοηθητικό. Και τρίτο θετικό και καλύτερο είναι η οδική του συμπεριφορά. Σπορτίφ όσο χρειάζεται, με φοβερή ανάρτηση και ένα πάρα πολύ καλό σύστημα διεύθυνσης. Είναι ένα μικρό αυτοκίνητο που δεν αρκείται στην κίνηση εντός πόλης και δείχνει να λατρεύει τις διαδρομές με στροφές. Και μάλιστα σε κάνει να χαμογελάς όταν θα βρεθείς σε διαδρομές με στροφές. Αυτό δεν περίμενα ποτέ να το πω για έναν Nissan Micra. Αυτά για σήμερα και σας ευχαριστώ πολύ που φτάσατε μέχρι το τέλος. Είμαι ο Γιάννης Στέφου και στο trcoff.gr κάνουμε δοκιμές αυτοκινήτων. Οπότε, αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, πατήστε ένα like και γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε το νέο Nissan Micra. Θα το επιλέγατε ή θα βλέπατε κάτι άλλο για καθημερινό ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και φυσικά, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, αν δεν έχετε κάνει ήδη, και πατήστε και την καμπάνα των ειδοποιήσεων εκεί δίπλα, έτσι θα λαμβάνετε ενημερώσεις στο κινητό κάθε φορά που οδηγώ κάτι καινούριο. Μέχρι την επόμενη φορά, τεράστια προσοχή στους δρόμους, ζώνη ασφαλείας, δεν την ξεχνάμε ποτέ, και εμείς θα τα πούμε και πάλι σύντομα. Αυτό είναι εδώ το γαλατικό κόκορα, ο οποίος είναι από τη Γαλατεία γιατί είναι πολύ γάλα. Είναι το σύμβολο του Asterix. Why wouldn't the shrimp share its treasure? Because it was shellfish.